Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Kiki Home Chef, το κανάλι που σε βοηθάει να κάνεις τις δικές σου επιτυχημένες συνταγές. Σήμερα θα φτιάξουμε μαζί πασχαλινά μπισκοτάκια. Πολύ όμορφα, πολύ νόστιμα για να τα δωρήσετε στους αγαπημένους σας. Πάμε να τα φτιάξουμε. Θα χρειαστούμε 260 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 226 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο σε θερμοκρασία δωματίου, μία πρέζα αλάτι και μία βανίλια και 60 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Στο αλεύρι μας θα ρίξουμε το αλάτι. Αν έχουμε χρησιμοποιήσει βούτυρο που έχει μέσα αλάτι δεν θα χρειαστεί να ρίξουμε. Εγώ χρησιμοποίησα ανάλατο, γι' αυτό και προσθέτω το αλάτι. Σε ένα μπολ θα ρίξω το βούτυρο και θα το χτυπήσω για 1 λεπτό. Έπειτα θα προσθέσω και την άχνη ζάχαρη και τη βανίλια. Στη συνέχεια θα προσθέσω λίγο και το αλεύρι. Το μείγμα μας είναι έτοιμο, θέλουμε να είναι ακριβώς όπως σας δείχνω. Μην μπείτε στο πειρασμό να βάλετε άλλο αλεύρι, δεν χρειάζεται. Θα απλώσουμε μετά μία μεμβράνη και θα το βάλουμε μέσα. Θα το τυλίξουμε πολύ καλά, να μην μπαίνει από πουθενά αέρα και θα το βάλουμε στο ψυγείο για μισή με 1 ώρα. Θα το βγάλουμε από το ψυγείο και σε αλευρωμένη επιφάνεια θα το ανοίξουμε. Εμένα δυστυχώς το έχασε η μηχανή μου, γι' αυτό δεν έχω να σας το δείξω. Θέλουμε περίπου το πάχος του να είναι γύρω στο 1 εκατοστό. Και έπειτα παίρνουμε διάφορα κουπάτ, εγώ έχω σε σχήματα πασχαλινά, πουλάκια, λαγουδάκια και αρχίζουμε να κόβουμε τα σχεδιάκια μας, τα μπισκοτάκια μας. Τα κόβουμε και τα τοποθετούμε στο ταψάκι μας. Δεν ξεχνάμε να αλευρώσουμε και τα κουπάτ μας έτσι ώστε να μην κολλάει καθόλου το μείγμα μας. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να τελειώσει αυτό το πρώτο φύλλο που ανοίξαμε. Αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε, κάντε εγγραφή, θα με βοηθούσε πολύ να συνεχίσω. Έπειτα μαζεύουμε το ζυμαράκι μας πάλι σε μπάλα, το ζυμώνουμε έτσι καλά. Το τυλίγουμε στη μεμβράνη που είχαμε και το βάζουμε στο ψυγείο για 5 λεπτά. Αφού πέρασαν τα 5 λεπτά, αλευρώνουμε πάλι την επιφάνειά μας, αλευρώνουμε και το μπλάστη μας πολύ καλά και ξεκινάμε να ανοίξουμε το δεύτερο φύλλο. Και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσει όλο το ζυμαράκι μας. Όταν τελειώσουμε όλα τα μπισκοτάκια μας, βάζουμε τα ταψιά στο ψυγείο για 15 λεπτά πριν τα ψήσουμε και συγχρόνως προθερμαίνω το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα. Αφού περάσουν τα 15 λεπτά, βάζω στο φούρνο και ψήνω μόνο για 8 με 10 λεπτά μέχρι να χρυσαφίσουν λίγο οι άκρες από τα μπισκοτάκια μου. Μετά ακριβώς από 10 λεπτά τα μπισκοτάκια μου είναι ακριβώς έτσι όπως σας δείχνω. Τα αφήνω να κρυώσουν τελείως για να μπορέσω να τα διακοσμήσω. Στο ενδιάμεσο φτιάχνουμε και το γλάσο ή αλλιώς royal icing. Εδώ εγώ έχω βάλει 100 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, λίγο λεμόνι, μία βανίλια και σιγά σιγά
θα προσθέτω και λίγο νεράκι. Βάζω το νεράκι γιατί εμένα δεν μου αρέσει να είναι πάρα πολύ ξινό. Και ανακατεύω καλά να πάρει τη σύσταση που σας δείχνω. Αυτό ακριβώς θέλουμε. Τώρα σε ένα μικρό ποτηράκι έχω βάλει μία πλαστική σακούλα ζάχαροπλαστικής όπως αυτή που σας δείχνω και θα ρίξω μέσα τη μισή ποσότητα από το γλάσο μου. Θα το τυλίξω, να το κάνω στο κορνεδάκι και όταν θα χρειαστεί θα κόψω εκεί τη μυτούλα για να μπορώ να σχεδιάζω πάνω στα μπισκοτάκια μου. Στο υπόλοιπο θα ρίξω χρώμα ζαχαροπλαστικής και θα το ανακατέψω πολύ καλά. Και επειδή το μείγμα μου ήταν αραιό, έβαλα λίγη ακόμα ζάχαρη και το ανακάτεψα πολύ καλά. Το βάζω και αυτό σε σακουλίτσα ζαχαροπλαστικής. Και εδώ τώρα πάμε να διασκεδάσουμε, να διακοσμήσουμε με ωραία σχέδια τα μπισκοτάκια μας. Σας δίνω μερικές ιδέες και εγώ, φτιάξτε κι εσείς ό,τι σας αρέσει, αφήστε την φαντασία σας ελεύθερη, φωνάξτε και τα παιδάκια σας και περάστε όμορφα διακοσμώντας τα μπισκοτάκια. Τα πασχαλινά μας μπισκοτάκια είναι έτοιμα να τα προσφέρουμε στους αγαπημένους μας, να τα δώσουμε στα παιδάκια μας και να τα ευχαριστηθούμε. Αν σας αρέσει αυτό που βλέπετε, κάντε εγγραφή, κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα νέα επεισόδια. Ακολουθήστε με και σε Facebook και Instagram. Επίσης σας εύχομαι καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά, να περνάτε ωραία και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.